Γεια σας, είμαι ο Αντώνης Λιανός από την εταιρεία Λάλιζας και σας παρουσιάζουμε τον πρώτο ηλεκτρικό εργάτη για τρέιλερ Anchor Winch. Ο νέος ηλεκτρικός εργάτης για τρέιλερ Anchor Winch της Λάλιζας είναι κατασκευασμένος για την έλξη σκάφους με ασφάλεια από και προς το τρέιλερ κατά τη διάρκεια της καθέλκυσης ή της ανέλκυσης στη γλίστρα. Το συγκεκριμένο μοντέλο με κωδικό 71143 έχει μοτέρ ισχύως 0,3 kW, περίπου δηλαδή 0,4 ύπους, λειτουργεί με τάση 12V συνεχές ρεύμα, ενώ η μέγιστη κατανάλωση φτάνει τα 40 A. Η μέγιστη δύναμη έλξεως είναι 2.000 λίμπρες, δηλαδή περίπου 1.000 κιλά. Η ταχύτητα τυλίγματος του σειρματοσκήνου είναι 1,8 μέτρα το λεπτό με πλήρες φορτίο. Το σειρματόσκηνο έλξης έχει πάχος 5,1 χιλιοστά, ολικό μήκος 9 μέτρα, ενώ στην άκρη του φέρει γάτζο με ασφάλεια. Το καλώδιο παροχής ρεύματος έχει μήκος 4,5 μέτρα, στη μία άκρη φέρει κροκοδιλάκια για τη σύνδεση στην μπαταρία μας, ενώ στην άλλη άκρη έχει ανθεκτική μπρίζα για τη σύνδεση πάνω στον εργάτη. Ο ενσύρματος διακόπτης έχει μήκος καλωδίου 3 μέτρα και στη μια του άκρη φέρει ανθεκτική στεγανή μπρίζα για τη σύνδεσή του πάνω στον εργάτη. Με το διακόπτη αυτό μπορούμε να τυλίξουμε μόνο το σειρματόσκηνο, δηλαδή να ανελκύσουμε το σκάφος μας από τη θάλασσα. Για να καθελκύσουμε το σκάφος, να ξετυλίξουμε δηλαδή το σειρματόσκηνο, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την ειδική μανέλα που υπάρχει για αυτό το σκοπό, με τη βοήθεια του ρυθμιζόμενου στροφείου φρένου, έτσι ώστε να ελέγχουμε την ταχύτητα με την οποία ξετυλίγεται το σειρματόσκηνο, καθελκύεται το σκάφος. Ο εργάτης φέρει ενσωματωμένο χερούλι για τη μεταφορά του, ενώ για την τοποθέτησή του από την κάτω πλευρά υπάρχουν ειδικές τρύπες για να μπορεί να βιδωθεί πάνω στην βάση που υπάρχει για αυτό το σκοπό στα τρέιλερ. Εκτός αυτού υπάρχει και ειδική βάση που προσαρμόζεται πάνω στον εργάτη για να μπορεί να τοποθετηθεί πάνω στην πύλια του κοτσαδόρου. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί δηλαδή ο εργάτης και για να τραβήξει κάποια οχήματα που είναι κολλημένα στο έδαφος, μέσα στα όρια βέβαια της αντοχής του εργάτη, έτσι μέχρι τα 1.000 κιλά. Τον εργάτη αυτό τον προτείνουμε για σκάφη σε τρέιλερ έως 5,5 μέτρα. Ο εργάτης του τρέιλερ δεν είναι κάποιος ημάντας για την πρόσθεση του σκάφου στο τρέιλερ. Για την αποφυγή κάποιου ατυχήματος θα πρέπει να χρησιμοποιούνται ημάντες πρόσθεσης με καστάνια, τόσο στην πλώρη όσο και στην πρίμνη, για να δεθεί και να ασφαλιστεί το σκάφος πάνω στο τρέιλερ. Θα πρέπει να βεβαιωθείτε ότι η βάση στήριξης που χρησιμοποιείτε είναι ασφαλής και ότι έχετε τοποθετήσει σωστά τη μανιβέλα, έτσι ώστε να γίνεται σωστά ο χειρισμός. Είναι σύνηθες ατύχημα οι χειριστές των εργατών τρέιλερ να γλιστρούν, να πέφτουν ή να τραυματίζονται εξαιτίας της μανιβέλας του εργάτη, η οποία δεν χρησιμοποιείται σωστά. Για να αποφύγετε τη μεγάλη τριβή του σειρματοσκήνου του εργάτη, βεβαιωθείτε ότι δεν έρχεται σε επαφή με οποιοδήποτε αιχμηρό σημείο, είτε στον εργάτη είτε πάνω στο τρέιλερ. Αν εντοπίσετε εφθαρμένα σημεία στο σειρματόσκηνο του εργάτη, πρέπει να το αντικαταστήσετε αμέσως με ένα άλλο αντίστοιχου τύπου, μεγέθους και αντοχής. Προτείνουμε το ανταλλακτικό σειρματόσκηνο της Λάλιζας με κωδικό 99600. Η ζωή του σειρματοσκήνου μπορεί να διαρκέσει πολύ περισσότερο αν λιπαίνεται σωστά και συχνά βέβαια, ώστε να γλιστράει ομοιόμορφα και να υπάρχει η μικρότερη τριβή. Προτείνουμε να έχετε πάντοτε πάνω στο σκάφος ή μέσα στο αυτοκίνητο το λιπαντικό σπρέι με κωδικό 71135.
ή το γράσο θαλάσσης με κωδικό 71136. Ο εργάτης για τρέιλερ Anchorwitch συνοδεύεται από 2 χρόνια εγγύηση. Είμαι ο Αντώνης Λιανός από τα Marina Stores. Εμπιστευτείτε τις αγορές σας σε ένα από τα καταστήματά μας ή στο διαδίκτυο στο www.marinastores.gr.